Γεια χαρά. Θα δείξουμε πώς ανεβάζουμε μια φωτογραφία στο ίντερνετ και μετά την ποστάρουμε στο φόρουμ. Παραδείγματος χάρη, αυτή είναι εδώ πέρα του 2012. Η ανάλυση που έχει αυτή η εικόνα είναι 1280 επί 720. Ανοίγουμε τον browser μας. Πατάμε imageshack.com ή US, στο ίδιο site θα μας βγάλει. Εδώ πέρα μας λέει upload image. Πατάμε το browse, επιλέγουμε το που έχουμε αποθηκευμένη τη φωτογραφία, παραδείγματος χάρη στο desktop, και την επιλέγουμε το 2012. Open, μας βγάζει εδώ πέρα το μέγεθος και εφόσον η φωτογραφία αυτή είναι μεγάλη σε σχέση με αυτή που θέλουμε να ποστάρουμε στο forum, που στο forum πρέπει να είναι maximum 1024x768, ενώ η δικιά μας είναι 1280x720, πρέπει να κάνουμε εδώ πέρα που λέει image resize, αυτό εδώ πέρα. Επιλέγουμε 1024x768, μας λέει δίπλα και τις ίντσες σε οθόνη, και πατάμε upload now. Περιμένουμε, φορτώνει η μπάρα η πράσινη. Η φωτογραφία μας ανέβηκε. Θα μας γράψει εδώ πέρα ένα μήνυμα να κάνουμε register στο site, δεν χρειάζεται. Και πατάμε εδώ πέρα που λέει forum code. Το κάνουμε copy, αντιγραφή. Ανοίγουμε το forum που θέλουμε, παραδείγματος χάρη στο Phaser Club, στις ευχές, και κάνουμε paste. Και βάζουμε όλο αυτό που μας έχει επιλέξει. Από εδώ πέρα, όλο αυτό εδώ πέρα. Πατάμε μία προεπισκόπηση και ορίστε, φορτώνει την εικόνα. Αυτά εδώ πέρα όμως, επειδή δεν τα θέλουμε, ουσιαστικά παρατηρούμε εδώ πέρα ότι αυτό που λέει uploaded with imageshack.us είναι αυτό εδώ πέρα. Το διαγράφουμε και γράφουμε ένα καλή χρονιά. Υποβολή. Και τώρα βλέπουμε την εικόνα και το μήνυμά μας. Γεια χαρά.